δίνω. Τώρα, κύριε Κετή, μιλήσαμε προηγουμένως με τον κύριο Χαράλαμπο Αλεξάνδρου. Οι καταγγελίες που λένε για έλλειψη συντονισμού είναι πολλές. Επωνύμως, μάλιστα, και κοινοτάρχες βγήκαν και μίλησαν για αυτό το ζήτημα. Πείτε μας και σας τη θέση σας. Δεν υπήρξε συντονισμός είτε ανάμεσα στα δύο τμήματα, είτε ανάμεσα στα μέλη της δύναμης. Δεν το ποιόν έχω να πω, κύριε Μιχάλη. Με αποτέλεσμα, για να ολοκληρώσω και την ερώτηση, με αποτέλεσμα να αργήσει να πέσει το πρώτο νερό. Δηλαδή το πιο κρίσιμο. Ο κύριος Αλεξάνδρου σας είπε ότι άργησε να πέσει το πρώτο νερό. Όχι, όχι, όχι. Λοιπόν, ακούστε. Τουλάχιστον για τα τελευταία χρόνια δεν δέχομαι να λένε για συντονισμό μεταξύ του δασών και της πυροβεστικής. Ας σας εξηγήσω γιατί. Γιατί υπάρχει ο συντονισμός. Υπάρχει ο συντονισμός και να σας πω και επιπρόσθετα ότι κάθε εβδομάδα υπάρχουν και επιτροπές διατμηματικές οι οποίες μιλούν μεταξύ τους και οτιδήποτε λύεται πριν καν να αναγεννηθεί ή να γεννηθεί, θα έλεγα καλύτερα. Λοιπόν, θέλω όμως να εστιαστώ σε κάτι. Είναι μια πυρκαγιά η οποία ήταν πρωτοφανής για τα κυπριακά δεδομένα και όχι μόνο για τα κυπριακά. Γενικά, παγκόσμια θα έλεγα. Θέλω να πω έναν αριθμό. Θα πάω πίσω στη Σουλιά. 17 τετραγωνικά χιλιόμετρα σε 4 μέρες. Σε 4 μέρες. 55 τετραγωνικά χιλιόμετρα σε 4 ώρες. Με εμπλοκή τουλάχιστον 10 κοινοτήτων. Με τις 8 να θέλουν άμεση εκένωση. Νομίζω είναι ένας ενδεικτικός χαρακτηριστικός αριθμός συγκριτικός. Σε δασογενές περιβάλλον. Με εμπλοκή κοινοτήτων. 4 ώρες, δηλαδή σε ανάμιση ώρα αυτές οι κοινότητες ήθελαν άμεση εκένωση. Λοιπόν, όσον αφορά την ανταπόκριση, να ξέρετε ότι την ίδια ώρα επιχειρούσαμε στην Παρεκκλησιά μαζί με το δασόν, επίγειες δυνάμεις και ενέργειες δυνάμεις. Την ίδια ώρα η πυροβεστική υπηρεσία επιχειρούσε στους Αγίους Τριμηθιάς, σε Σπαρτά, τα οποία έκαιγαν και απειλούνταν κατοικίες και υποστατικά και ήταν απεγνωσμένες οι φωνές του κόσμου για να διασωθούν τα σπίτια τους. Πολλές εστίες, την ίδια ώρα που ήταν η κλίση για τον Αργαπάν, τα εναέρια μέσα που επιχειρούσαν σε αυτές τις πυρκαγιές μεταφέρθηκαν στον Αργαπάν για να γίνουν οι πρώτες ρήψεις και αργότερα ενισχύθηκαν. Και την ίδια ώρα τόσο επίγειες δυνάμεις από τις ενεξελίξεις πυρκαγιές μετακινήθηκαν πάνω στον Αργαπάν, όσο και από τις πόλεις, γιατί επαναλαμβάνω, η πυροβεστική υπηρεσία έχει και την ευθύνη του αστικού ιστού, της πόλης, των τροχαίων, των τεχνολογικών καταστροφών, των πυρκαγιών σε υποστατικά, σε πολυόροφα κτίρια, σε κατοικίες, σε βιοτεχνίες, σε βιομηχανίες. Πώς θα μπορούσαμε, αν υπάρχουν αυτά τα παράπονα και κατανοώ τον κόσμο, έχει απόλυτο δίκιο, πονεί η ψυχή, και πονεί η ψυχή μου και εμένα. Αλλά εξελίχθηκαν και αναπτύχθηκαν τέτοια φαινόμενα στη συγκεκριμένη πυρκαγιά που μέσα σε 4 ώρες κατέβαλε μια έκταση 55 τετραγωνικό χιλιόμετρο με τα φαινόμενα που αναπτύσσονταν τα έντονα, τους έντονους ανέμους, με ανέμους που ανέπτυσαν η ίδια η πυρκαγιά, με καταβατικούς αναβατικούς ανέμους μέσα σε κοιλάδες, μέσα σε ποταμούς. Ήταν πολύ επικίνδυνες και πολύ δύσκολες συνθήκες. Αυτό πρέπει να το αντιληφθούμε όλοι. Και δεν μπορεί ο πυροσβεστής και το όχημα της πυροσβεστικής, ειδικά του αστικού ιστού, να βρίσκεται έξω από κάθε κατοικία του χωριού για να την προσέχει και να είναι εκεί επιφυλακή. Αυτό είναι αλήθεια, δεν το αμφισβητεί κανένας. Λοιπόν, απλά για να μην χαλάρε, λέω κάποια πράγματα, όχι για να δικαιολογήσω. Απλά προσπαθώ να αντιληφθεί ο κόσμος ότι όπως εκδηλώθηκε και εξελίχθηκε αυτή η πυρκαγιά, σίγουρα κάποια θέματα θα δημιουργούνται. Τίθεται, κύριε Κετή, θέμα έρευνας για αποτίμηση λειτουργίας της υπηρεσίας σας. Κοιτάξτε. Γιατί μια αποτίμηση δεν σημαίνει πως υπάρχουν ευθύνες. Μπορεί να είναι για κάτι καλύτερο. Εγώ κύριε Κωνσταντίνο, θέλω να πω το εξής. Ότι εδώ και 15 μέρες, και νομίζω είχαμε κάνει και αναφορά στην εκπομπή σας, η πυροσβεστική υπηρεσία και τα μέλη της δεν έχουν μπει στο σπίτι τους. Μερονυχτής. Εδώ και 15 μέρες προειδοποιούσα και νιώθω και έτσι λίγο ανάκτηση.
καταργήσαμε τις επαρχίες. Δηλαδή, μια επαρχία είναι υποστηρίζει την άλλη, μια άλλη επαρχία την άλλη και πάει λέγοντας γιατί δεν σταματούσε αυτό το φαινόμενο. Λοιπόν, θέλω να πω ότι γίνεται μια υπερπροσπάθεια από την πυροσβεστική υπηρεσία και προφανώς και από όλες τις ομάδες καταστολής και από την αστυνομία και από όλους. Γίνεται μια υπερπροσπάθεια στη βάση των δεδομένων και του υλικού το οποίο διαθέτουμε αυτή τη στιγμή. Από εκεί πέρα αντιλαμβάνεστε όσον αφορά θέματα αποτίμησης και όσον αφορά θέματα αξιολόγησης ναι. ή πιθανής ενίσχυσης, σίγουρα είναι καλοδεχούμενο και θέλουμε το προσωπικό και σίγουρα και το μηχανοκίνητο εξοπλισμών και την ανανέωση και τα εναέρια μέσα και όλα. Μάλιστα. Να ξέρετε ότι είναι υπόψη της διεύθυνσης, θέτει αυτά τα θέματα κάτω και πιθανόν να τεθούν ξανά, αλλά στο επίπεδο του δικού μου θα ήθελα να μείνω ως εδώ ναι. και είναι θέματα τα οποία είναι ανώτερου επίπεδου διαχείρισης που δεν μπορώ να εκφράσω οποιαδήποτε άποψη επί τούτου. Ναι. Απλά θέσα κάτω κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ ότι θα μπορούσα να θέσω. Κατανοητός. Επειδή διαβάζουμε, είχαμε αποκαλύψει και εδώ στο ΣΥΓΜΑ πριν από μερικές εβδομάδες ότι υπάρχουν κάποιες ελλείψεις, αλλά οι οποίες συμπληρώνονται και με πολύ μεγάλη επάρκεια από σχέδια, από νομοσχέδια που βρίσκονται μέσα σε συρτάρια. Θεωρείτε ότι είναι η ώρα, ήρθε η ώρα η Βουλή, η κυβέρνηση να θέσουν σε λειτουργία αυτά τα σχέδια, να ψηφιστούν νόμοι για να μπορέσει να εξοπλιστεί καλύτερα και η πυροσβεστική και το τμήμα δασών? Προφανώς αυτά θα γίνουν, κύριε Μιχαλάρη, κατ' όμινα της υφιστάμενης αξιολόγησης και του συγκεκριμένου περιστατικού. Θεωρείτε ότι ήρθε η ώρα τώρα να τεθούν μετεπιτάσεως τα συγκεκριμένα πράγματα? Μα σας είπα ότι εμείς συνενούμε σε οποιαδήποτε ενίσχυση η οποία θα αυξήσει την επιχειρησιακή δραστηριότητα της πυροσβεστικής υπηρεσίας γενικώς. Για να μπορεί να διαχειρίζεται με περισσότερη έτσι αποτελεσματικότητα οποιοδήποτε περιστατικό, ναι. τόσο στον αστικό νηστό όσο και στην Ήπειρο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κετή. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καλή δουλειά. Λοιπόν, πάμε τώρα να καλωσορίσουμε την εκπρόσωπο τύπου της ΑΕΚ, Χριστίνα Παπαδοπούλου. Γεια σας, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι.